Τώρα όμως μπαίνουμε στο τελευταίο κομμάτι της εκπομπής. Μετά από ένα διάλειμμα συνεχίζουμε ακάθεκτη με το beer business και την επιχειρηματικότητα στην μπύρα. Σήμερα είναι μεγάλη μας τιμή που φιλοξενούμε τον Αλέξανδρο Κουρί, ο οποίος είναι ιδιοκτήτης της μικροστοπίας Κυκλάδων και η οποία είναι παραγωγός της μπύρα Νήσου. Για να δούμε. Είμαι ο Αλέξανδρος Κουρής και σας καλωσορίζω στην μικροστοπία Κυκλάδων στην Τίνο, παραγωγό της μπύρας Νήσος. Η μικροστοπία δημιουργήθηκε το 2012 με στόχο να παράξει μια ποιοτική κυκλαδίτικη μπύρα, την Νήσος. Αυτή τη στιγμή παράγουμε 3 ετικέτες, την Νήσος Πίλσνερ, η οποία πέρσι διακρίθηκε και με το μεγαλύτερο βραβείο που έχει πάρει ποτέ ελληνική μπύρα, το Ευρωπαϊκό Αστέρι Μπύρας. Πήραμε το δεύτερο ασημένιο βραβείο στην κατηγορία Πίλσνερ. Ήταν πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία για το ζεστοποιείο μας. Φέτος παράγουμε την Νήσος All Day Lager, μια μπύρα πιο ελαφριά και για όλη την ημέρα, και κάθε χειμώνα παράγουμε και μια ειδική βαριά μπύρα, την 7 Beaufort, της οποίας η συνταγή αλλάζει κάθε φορά. Λοιπόν, beer business. Αλέξανδρος Κουρής, ο ιδιοκτήτης της μικροστοπίας Κυκλάδων στην όμορφη Τίνο, παραγωγός της μπύρα Νήσος. Καλησπέρα, Αλέξανδρε. Καλησπέρα. Αλέξανδρε, θα ήθελα να ξεκινήσουμε. Είμαστε σε ένα τόσο ιστορικό νησί, οπότε θέλω να ξεκινήσουμε και από την ιστορία της μικροστοπίας. Η ιστορία της μικροστοπίας είναι σχετικά πρόσφατη. Το 2012 αρχίσαμε να χτίζουμε το εργοστάσιο από το τίποτα, όπως καλά γνωρίζεις. Δεν υπήρχε κάτι, ούτε προηγούμενο εργοστάσιο, ούτε κάποια ιστορία, ας πούμε, σχετικά με την μπύρα. Και το 2013, μετά το Πάσχα, το πρώτο μπουκάλι Νήσος πήγε στην αγορά. Από τότε η μπύρα είχε μια πολύ καλή τύχη. Τώρα η Νήσος Πίλσνερ είναι η μεγαλύτερη μικρή εμφιαλωμένη μπύρα. Μεγαλύτερη μικρή μπύρα στην ελληνική αγορά. Ναι. Και αυτό μας γεμίζει χαρά και περηφάνεια και επίσης θετική ενέργεια από όλο τον κόσμο που μας λέει ότι η μπύρα Νήσος του προσφέρει μια καλή εμπειρία στις αισθήσεις, αλλά επίσης τους φέρνει και στο μυαλό έναν ευλογημένο τόπο, όπως είναι τα νησιά μας, οι Κυκλάδες, η Τίνος. Κατάλαβα. Θέλω να μείνουμε λίγο. Ξέρω ότι και οι δύο, και εσύ και η Μάγια, προέρχεστε από ένα τελείως διαφορετικό χώρο, έτσι. Θέλω να μου μιλήσεις λίγο γι' αυτό. Ναι. Πώς δηλαδή από τη διαφήμιση και από τα μίντια περάσατε στη μικροστοπία και στην παραγωγή μπύρας? Θα σου πω, είναι, θα έλεγα, μία φάση της ζωής της δικής μου που αποφάσισα ότι ψάχνω ένα καινούριο πάθος, και φυσικά συνέλεξα τις εμπειρίες που είχα αποκομίσει τόσα χρόνια από μια μεγάλη καριέρα στον χώρο της συμβουλευτικής, στο marketing, στην επικοινωνία, στη διαφήμιση, όπως είπες, και είπα τι μ' αρέσει. Συνέλεξα όλα αυτά που μου αρέσουν και εκείνη την εποχή που αυτά τα πράγματα ήταν στο μυαλό μου, εκείνη την εποχή έτυχε να έρθει και στη ζωή μου η Μάγια, και μέσω της Μάγιας να μπει και ο ιός της Τίνου. Τέλειο timing, έτσι. Ναι, και όλα αυτά έδεσαν και είπα αυτό είναι, θα παρατήσω τα πάντα. Τότε ήμουνα, σου θυμίζω, στο εξωτερικό. Τα τελευταία χρόνια της επαγγελματικής μου καριέρας τα έζησα εκτός Ελλάδος, και μέσα στην κρίση το 2012, σου θυμίζω ότι εκείνη την εποχή κουρεύανε τα ελληνικά ομόλογα. Ναι. Εγώ επέστρεφα και με την πρόθεση, όχι μόνο με την πρόθεση, έχοντας αρχίσει να δημιουργώ, να φτιάχνω από το μηδέν ένα ηθοποιείο. Ήταν τόσο κουφό αυτό που πριν βγούμε είχαμε περίπου 30.000 φίλους στο Facebook, μόνο και μόνο επειδή θεωρώ ότι η ιστορία αυτή, η τρέλα αυτή, είχε συγκινήσει πολύ κόσμο. Τα καλύτερα πράγματα με μια τρέλα ξεκινάνε.
Πάμε λίγο πίσω τώρα στη ζυθοποιία. Θέλω να μου πεις, στη μικροζυθοποιία, θέλω να μου πεις για τα προϊόντα σου και τις βραβεύσεις που έχεις πάρει. Θα σου πω, η μπύρα Νήσος πήρε το Ευρωπαϊκό Αστέρι Μπύρας, το ασημένιο Ευρωπαϊκό Αστέρι Μπύρας. Αυτό είναι μια πάρα πολύ σημαντική διάκριση. Θεωρώ ότι είναι η πλέον σημαντική διάκριση που έχει πάρει ποτέ ελληνική μπύρα. Ο διαγωνισμός των Ευρωπαϊκών Αστεριών Μπύρας, ο πρώην γερμανικός νυν ευρωπαϊκός διαγωνισμός, συμβαίνει στη Γερμανία, προκαλεί το ενδιαφέρον χιλιάδων ζυθοποιών, 1.600-2.000 ζυθοποιοί από όλο τον κόσμο, όχι μόνο από την Ευρώπη. Είναι αυτός και ο αμερικάνικος, αντίστοιχα ένας αμερικάνικος διαγωνισμός, στον οποίο εμείς πήραμε βασικά μέρος ως εμπειρία. Έτσι. Και αποσπάσαμε τη δεύτερη βράβευση στην κατηγορία Pilsner, η οποία όπως ξέρεις είναι πολύ ανταγωνιστική κατηγορία. Ναι. Και φυσικά αυτό μας γέμισε χαρά, περηφάνεια, υποχρέωση. Δηλαδή είδαμε ότι αυτό το προϊόν έχει όλα τα φόντα, ας πούμε, να πάει καλά, και αυτό σε γεμίζει και υποχρεώσεις, ξέρεις. Και ιδιαίτερα όταν ζούμε αυτές τις εποχές τις περίεργες, το να έχεις εσύ σχέδια να μεγαλώσεις και να δεις την πείρα σου όλο και σε περισσότερα σημεία είναι μια πρόκληση. Μάλιστα. Τα υπόλοιπα προϊόντα της μικροζυθοποιίας. Βεβαίως. Τα υπόλοιπα είναι μια βιολογική μπύρα, η οποία είναι μια αρωματική μπύρα, όχι πικρή, αλλά αρωματική, πολύ αρωματική μπύρα, πιστοποιημένη βιολογική. Πάει πάρα πολύ καλά, λέγεται All Day, Νήσος All Day. Κατηγορία. Και είναι μια μπύρα η οποία κάνει πράξη αυτό που λέει και το όνομά της. Είναι για όλη την ημέρα. Είναι μια μπύρα που μπορείς να αρχίσεις να πίνεις από το πρωί, να τελειώσεις το βράδυ, χωρίς αν θέλεις να σε μπουκώσει ή να έχεις... Είναι μια μπύρα για νησί, για παραλία, για πισίνα, και θα έλεγα ότι ήρθε στη ζωή μας επειδή μας τη ζήτησαν οι φίλοι μας, οι επαγγελματίες της εστίασης στην Ντίνο, τους οποίους τους έχουμε, ξέρεις, είναι η έμπνευσή μας. Κατάλαβα. Και μας είπαν ότι, παιδιά, ωραία η Pilsner, καταπληκτική μπύρα. Αλλά κάντε και κάτι. Αλλά κάντε και κάτι πιο ελαφρύ για την παραλία, γιατί εδώ έχουμε πολύ κατανάλωση στην παραλία. Κατάλαβα. Εκεί εμπνευστήκαμε από την πρόκληση του να βγάλεις μια ισορροπημένη, ελαφριά, αλλά ενδιαφέρουσα, αρωματική μπύρα. Και αυτή είναι η μεγάλη πρόκληση, ξέρεις, στις ηθοποιίες. Είναι, αν θέλεις, ο αντίποδας της IPA. Στη IPA εξειδικεύεσαι. Ακριβώς. Εμείς προσπαθούμε να βγάλουμε μπύρες οι οποίες είναι πολύ πιο ισορροπημένες. Προσιτές σε μεγάλη μάζα. Και πολύ πιο ισορροπημένες από πλευράς γεύσης. Είναι τόσο όσο. Κατάλαβα. Πάντως, όταν είσαι στην Ντίνο και παράγεις μπύρα στην Ντίνο, δεν μπορείς να λάβεις υπόψη σου τον πάρα πολύ αέρα, έτσι. Γι' αυτό αυτή είναι η δεύτερη έμπνευση που με προκαλείς. Ναι, αυτή ήταν η δεύτερη έμπνευση και εκεί βγήκε μια μπύρα που λέγεται Φτάμποφορ. Νομίζω όνομα και πράγμα. Ξέρεις, το τρίγωνο Δήλος, Μύκονος, Τίνος, που ακριβώς εκεί είναι το ζυθοποιείο μας, είναι το κέντρο των ανέμων στο Αιγαίο. Κατάλαβα. Με τα καλά τους και τα κακά τους. Για μένα μόνο καλά, γιατί εγώ όταν κάποιος έξω τώρα μου έλεγε ότι ήρθα στο νησί σας και ο σκηνοθέτης σας νομίζω και με πήρε ο αέρας. Λέω καθαρίζει το μυαλό αέρας. Οπότε βγάλαμε μια μπύρα που λέγεται Φτάμποφορ. Κατάλαβα. Είναι μια μπύρα η οποία έχει, αν θέλεις, πραγματοποιεί αυτό που υπόσχονται τα Φτάμποφορ. Μια δυνατή εμπειρία. Χρώμα. Καφέ, σκούρο καφέ. Είναι πραγματικά, την έχω δοκιμάσει, είναι εξαιρετική μπύρα. Θέλω να πάμε σε ένα άλλο θέμα. Θεωρώ ότι το branding που έχεις κάνει στην Νήσο είναι για μένα ίσως το κορυφαίο από άποψη ενός προϊόντος που πέρα από ό,τι σκοπεύουν και όλες οι υπόλοιπες ζυθοποιίες, προωθεί αυτό που λέω εγώ, το beer tourism ή αλλιώς στα ελληνικά τον μπυροτουρισμό. Θέλω να μου πεις δύο λόγια γενικά, όχι μόνο για την Νήσο, εάν η άνθηση των ελληνικών μικροζυθοποιιών που παρατηρούμε τελευταία προωθούν το γαστρονομικό τουρισμό της Ελλάδος. Θα σου πω, καταρχήν ο τουρισμός είναι ένα αποτέλεσμα, δεν είναι στόχος. Για την Νήσος τουλάχιστον δεν ήταν στόχος. Εμείς από την αρχή θέλαμε να βγάλουμε μια κορυφαία μπύρα, αλλά μια μπύρα η οποία πολύ περήφανα να επικοινωνεί τον τόπο της. Και ο τόπος της είναι οι Κυκλάδες, τα ελληνικά νησιά, η Τίνος, όλη αυτή η ατμόσφαιρα που κατά την άποψή μας είναι και η ατμόσφαιρα που συγκινεί
περισσότερο όχι μόνο τους Έλληνες, αλλά και όλους τους πιθανούς επισκέπτες της Ελλάδος. Άρα λοιπόν για μας αυτό το πράγμα δεν ήταν marketing. Ήτανε, πώς να σου το πω, η φωνή που ακουγόταν μέσα μας όταν θέλαμε να βγάλουμε αυτή την μπύρα. Οραματιζόμασταν μια ωραία μπύρα, αλλά μια μπύρα η οποία είναι κυκλαδίτικη, είναι νησιωτική μπύρα και το επικοινωνεί αυτό το πράγμα. Και αυτό ήταν μέρος της αρχικής αποστολής, αυτό που θέλαμε να κάνουμε. Άρα γι' αυτό προέκυψε και αυτό που λες εσύ καλό marketing. Τώρα, αυτό που θα έχω να πω εγώ για τον τουρισμό είναι ότι ο τουρισμός είναι πάντα αποτέλεσμα και είναι αποτέλεσμα μιας κουλτούρας. Και η κουλτούρα αυτή λέει ότι πρώτα απ' όλα αισθάνομαι περήφανος για τα προϊόντα του τόπου μου. Δεν τα βλέπω ως προϊόντα, τα βλέπω ως μέρος του πολιτισμού μου. Δηλαδή είμαι ό,τι παράγω. Όχι ό,τι παρήγαγαν οι προγόνοι μου, έτσι, αλλά ό,τι παράγω εγώ σήμερα. Άρα, αν παράγω κορυφαίες μπύρες, είναι πολύ σημαντικό, έτσι. Αυτό αν το δούμε και αν μας εμποτίσει σαν νοοτροπία, σαν Ελλάδα, τότε θα κάνουμε και μεγάλα βήματα στον τουρισμό. Πρώτα απ' όλα εμείς πρέπει να πιστέψουμε και αρχίζουμε να το κάνουμε και εδώ πρέπει να βοηθήσετε όλοι, ιδιαίτερα τα μέσα, όλος ο κόσμος, να αρχίσουμε να αισθάνομαστε περήφανοι για την ελληνική μπύρα. Έτσι και να καταλάβουμε ότι κάθε ηθοποιείο που ανοίγει είναι ένα μέρος του πολιτισμικού κεφαλαίου που έχει αυτός ο τόπος. Απ' την άλλη μεριά, εμείς οι ηθοποιοί πρέπει την τοπικότητα να τη σεβόμαστε. Θα σου πω δηλαδή ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν τουλάχιστον 3-4 ζυθοποιεία τα οποία έχουν εμπνευστεί από την επιτυχία της Νήσος και προσπαθούν να κάνουν τοπικές μπύρες χωρίς να έχουν καν ζυθοποιεία. Αυτό, ας πούμε, είναι μια απάτη, δεν είναι ηθικό. Έτσι, πιστεύω λοιπόν ότι πρώτα απ' όλα, δηλαδή υπάρχει, ας πούμε, μπύρα που επικαλείται ότι βγαίνει στη Σαντορίνη ενώ βγαίνει κάπου αλλού. Υπάρχει μπύρα που αυτό δεν βοηθάει αυτή την προσπάθεια που κάνουμε. Την εντοπιότητα. Η τοπικότητα είναι κάτι που δεν ανήκει σε κανέναν από εμάς. Έτσι, ανήκει σε όλους. Άρα λοιπόν πρέπει να τη σεβόμαστε. Μία μπύρα μπορεί να χαρακτηρίζεται νησιωτική από έναν τόπο μόνο όταν βγαίνει σε αυτόν τον τόπο. Ωραία. Πρέπει να κάνουμε ολόκληρη εκπομπή με τον Αλέξανδρο τον Κουρί, διότι είναι η δήμονσα στο θέμα του γενικότερα του πυροτουρισμού και καταλαβαίνω ότι είναι ένα ζευγάρι το οποίο όλα τα χρόνια της ζωής του έχει ασχοληθεί με την προώθηση του τουρισμού. Τελευταία ερώτηση, πολύ γρήγορα όμως, γιατί δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο, είναι η εξής. Είναι η μικροζωοτυπία Κυκλάδων ένα μπία startup? Θα μπορούσε να πεις, βέβαια τώρα διανύουμε αισίως τον 4ο χρόνο λειτουργίας μας. Ναι, λειτουργούμε ως startup, έχουμε το πάθος ενός startup. Πρόσφατα, ξέρεις, μας βάλανε και μέσα σε μια ομάδα εταιριών που θεωρητικά είναι εταιρείες που έχουν κριθεί με βάση μια σειρά κριτηρίων ότι μπορούν να φέρουν αξία στη χώρα και ότι μπορούν να δημιουργήσουν νέες θέσεις εργασίας. Είναι το πρόγραμμα της Endeavor που σπονσάρει ο ΟΠΑΠ από 539 εταιρείες μας. Επέλεξαν ως μία από τις 24-25 εταιρείες που έχουμε αυτά τα στοιχεία. Άρα ναι, θεωρητικά είμαστε ένα startup και μόνο γιατί έχουμε το πάθος του startup. Δηλαδή έτσι δουλεύουμε όλος ο κόσμος, 18 άτομα που είμαστε αυτή τη στιγμή, έχουμε το ίδιο πάθος για την μπύρα Νήσους και αυτό νομίζω φαίνεται. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Αλέξανδρο Κουρί, ο οποίος ήταν μαζί μας από τη μικροστοπία Κυκλάδων. Όπως σας είπα, πάντα υποστηρίζουμε τις ελληνικές μικροστοπίες, τις θεωρούμε το κύριο κίνητρο και για να έρθει τουρισμός στην Ελλάδα, αλλά και για να απτυχθεί η κουλτούρα της μπύρας στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε και πάλι τον Αλέξανδρο Κουρί. Πάμε όμως στην έκπληξη της εβδομάδος. Ξέρετε, κάθε εβδομάδα δίναμε μέχρι τώρα ένα κυβότιο μπύρα και μάλιστα διαφορετικών γεύσεων. Δώσαμε Pilsner, δώσαμε Porter, αλλά τώρα θα δώσουμε κάτι πολύ ιδιαίτερο. Ο επόμενος λοιπόν διαγωνισμός μας, ο οποίος θα ξεκινήσει μετά από αύριο, είναι δίνουμε σε ένα τυχερό τη δυνατότητα να παρακολουθήσει το σεμινάριο για να γίνει beer sommelier στην εταιρεία Genius in Gastronomy, επικεφαλής της οποίας είναι ο Γιώργος ο Λούκας, και θα έχει τη δυνατότητα να παρακολουθήσει ένα σεμινάριο 16 ωρών παρακαλώ, αξίας 350 ευρώ, και να του δοθεί δυνατότητα να πάρει και την πιστοποίηση Star Register, η οποία είναι για αυτούς που παρακολουθούν το σεμινάριο. Ακούσατε καλά, έχετε τη δυνατότητα να μορφωθείτε πιο πολύ, να γίνετε πιο πολύ δυνατός στη γνώση της μπύρας και γιατί όχι να πιάσετε και μια δουλειά χάρη σε αυτό το σεμινάριο.
Γιώργος Κωνσταντινίδης λοιπόν, Beer the City. Πριν σας αφήσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω την Μικροστοπία Κυκλάδων και τον Αλέξανδρο τον Κουρί. Επίσης την εταιρεία Genius in Gastronomy και τον Γιώργο του Λούκα, ο οποίος είναι ιδιοκτήτης της. Και τέλος τον Barley Cargo, Beer the City, 4ο επεισόδιο.